Καλώς ορίσατε σε άλλο ένα Cook Smart by Coca-Cola. Υποδεχόμαστε το καλοκαίρι με μια έξυπνη και πρωτότυπη συνταγή. Αυγά καγιανάς, μια ίσως από τις πιο αγαπημένες μου συνταγές. Λίγο διαφορετική, έτσι όπως την έχω δει μέσα από τα δικά μου μάτια. Πάμε να δούμε τα υλικά μας. Ντομάτες, αυγά, φέτα, που είναι και η βασική συνταγή. Για το κάτι διαφορετικό, φρέσκα κολοκυθάκια από τον κήπο και τσιμένη ή αλλιώς παστούρμας. Ξεκινάμε τη συνταγή μας πολύ απλά και γρήγορα. Σε μια κατσαρόλα προσθέτουμε ελαιόλαδο και τις ψιλοκομμένες ντομάτες. Εφόσον αρχίζουν και σοτάρονται, προσθέτουμε λίγο ακόμα ελαιόλαδο και τις αφήνουμε σε λίγο πιο χαμηλή θερμοκρασία από αυτή που τις βάλαμε στην αρχή, ώστε να βγάλουν όλα τους τα υγρά. Φρέσκα κολοκυθάκια από τον κήπο. Άκρος καλοκαιρινά υλικά. Κόβουμε το πιο πράσινο κομμάτι τους και αφήνουμε το άνω στο κέντρο στην άκρη. Προσέχουμε πάντα ώστε η ντομάτα μας να χάσει όλα τα υγρά, αλλά να παραμείνει κόκκινη και ζουμερή. Γι' αυτό το λόγο προτιμάτε τις πιο ώριμες ντομάτες και φυσικά τις πιο μικρές σε μέγεθος που κρύβουν και φυλακίζουν λιγότερη υγρασία, λιγότερο νερό. Τα καγιανάς είναι ίσως από τις πιο έξυπνες συνταγές και προσωπικά σαν μάγειρας από τις πιο αγαπημένες μου. Πολλές φορές με έχουν ρωτήσει ποια θεωρώ την καλύτερη συνταγή μου και εγώ απαντάω πως θεωρώ εκείνη της μητέρας μου όταν γύριζα από το καλοκαιρινό μου μπάνιο και κάτι γρήγορα μου έφτιαχνε για να φάω. Και αυτό ήταν ο καγιανάς. Και εφόσον κοπούν όλα σε πολύ μικρούς κύβους, με την άκρη του μαχαιριού μας απλώς πολτοποιούμε 2 σκελίδες σκόρδο. Σε ένα ξεχωριστό τηγάνι βάζουμε το σκόρδο να αρωματιστεί και να δώσει τις γεύσεις του και προσθέτουμε το κολοκύθι. Το κολοκύθι είναι ένα πολύ τρυφερό υλικό και ενώ το έχουμε συνηθίσει στην Ελλάδα να το τρώμε λίγο παραμαγειρεμένο, η τραγανή του υφή αλλά και η φρέσκια γεύση του κρατιέται μόνο εάν το δουλέψουμε πάρα πολύ γρήγορα. Και ήρθε η ώρα για μία από τις πιο γρήγορες και νόστιμες ομελέτες του κόσμου. Με τη βοήθεια από ένα πιρούνι, όπως η μητέρα μου συνήθιζε να κάνει, απλώς ανακατεύω και κάνω ένα γρήγορο scramble. Δεν θέλω να παραμαγειρευτούν, δεν θέλω όμως να μείνουν και ομά. Ήρθε η ώρα για τα κολοκυθάκια. Προσπαθούμε να μην βάλουμε μέσα κανένα σκόρδο, γι' αυτό και το αφαιρούμε. Παρατηρούμε ότι ο καγιανάς μας συνεχίζει να σφίγγει και ήρθε η ώρα να του δώσουμε ένα ξεχωριστό άρωμα, τελείως καλοκαιρινό, που ταιριάζει πάρα πολύ και στα δύο υλικά που βρίσκονται μέσα. Και στην ντομάτα αλλά και στο κολοκύθι. Φρέσκος δυόσμος από τον κήπο. Δεν θα τον ταλαιπωρήσω καθόλου. Θα τον κόψω με το χέρι μου όσο πιο ψηλά κομμάτια μπορώ, χωρίς να χρησιμοποιήσω καθόλου μαχαίρι. Θέλω να αφήσω όλη τη φρεσκάδα του να δειχθεί. Και πάμε για το τελείωμα της συνταγής μας. Κύβη από τυρί φέτα. Ταιριάζουν με όλα τα υλικά και θα δώσουν την αψάδα που χρειάζεται σε αυτή τη συνταγή. Με την άκρη του πυρουνιού προσπαθούμε να πολτοποιήσουμε ελαφρώς, όχι όλα τα κομμάτια, αλλά τα περισσότερα από τη φέτα, ώστε να δώσουν και αλάτι με στη συνταγή μας που μέχρι τώρα δεν έχουμε προσθέσει καθόλου. Μπόλικο φρεσκοτριμμένο πιπέρι. Και πάμε για σερβίρισμα. Συνεχίζω να μην προσθέτω αλάτι και για το τελείωμα θα προσθέσω ένα υλικό που πραγματικά
Εμένα με ξετρελαίνει, το θεωρώ ελαφρώς βάρβαρο αλλά τόσο αρωματικό και με τόσα αρώματα μνήμης. Τσιμένη ή αλλιώς παστούρμας. 2 φέτες απλώς του είναι υπεραρκετές. Άλλο ένα Cook Smart by Coca-Cola έφτασε στο τέλος του. Να θυμάστε πως οι στιγμές γύρω από το τραπέζι είναι εκείνες που μας γεμίζουν κάθε μέρα χαρά. Καλό σας απόγευμα.